Αυτά συνέβαιναν στην κατοχή στην Ελλάδα, λίγο βορειότερα στην Ιουγκοσλαβία και ιδιαίτερα στην Κροατία. Γινόταν άλλη μία γενοκτονία. Στην Κροατία υπάρχει το τρίτο σε μέγεθος στρατόπεδο συγκεντρώσεως στην Ευρώπη. Ήταν το Γιασένοβατς, στο οποίο οι Ναζί μαζί με τους Κροάτες συνεργάτες τους, τους περίφημους Ουστάζι, διέπραξαν απίθανες βαρβαρότητες. Υπολογίζεται ότι 700.000 περίπου Σέρβοι Ορθόδοξοι, Εβραίοι, Τσιγκάνοι και αριστεροί μαρτύρησαν εκεί, σε μια χώρα και σε ένα στρατόπεδο συγκεντρώσεως για τη συγκέντρωση των κρατουμένων, στο οποίο συνεργάστηκε τότε και η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία. Ο Στέπινατς, ο καρδινάλιος των Κροατών, συνεργάστηκε με τους Ουστάζι στο τρομερό αυτό έργο τους. Ο άνθρωπος αυτός αγιοποιήθηκε πρόσφατα από τον Πάπα Ιωάννη Παύλο τον Δεύτερον, τον οποίον θρήνησε η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία προημερών. Στο Γιασένοβατς υπήρχε ένα σπόρο, όποιος σκότωνε τους περισσότερους κρατουμένους ήταν ο νικητής, με πολλούς τρόπους, ο οποίους δεν είναι ίσως και η κατάλληλη ώρα να περιγράψουμε τώρα. Ο πόλεμος συνεχίζεται στην Ευρώπη, οι Γερμανοί εισβάλλουν στη Ρωσία, στη Σοβιετική Ένωση. Στις 18 Ιουνίου του 1941 υπογράφεται γερμανοτουρκική συνθήκη φιλίας και συνεργασίας, παρακαλώ. Γίνεται το 1941 στις 7 Δεκεμβρίου η επίθεση των Ιαπώνων κατά των Ηνωμένων Πολιτειών. Στη Μέση Ανατολή μένεται ο πόλεμος μεταξύ Γερμανών, Ιταλών και από την άλλη μεριά Αμερικανών και Βρετανών. Με τους Βρετανούς βρίσκονται και οι λιγοστοί Έλληνες στρατιώτες, οι οποίοι πολεμούν μαζί τους, οι οποίοι φτάνουν κάποια στιγμή κάποιες χιλιάδες. Η πρώτη ελληνική ταξιαρχία συμμετέχει στις 23 Οκτωβρίου του 1942 στη μάχη του El Alamein. Ο πόλεμος γενικεύεται πλέον σε όλο τον πλανήτη. Η Ιαπωνία κάνει τις τρομερές επιθέσεις της και καταλαμβάνει σχεδόν όλον τον Ειρηνικό ωκεανό. Φτάνει να απειλεί και την ίδια την Αυστραλία. Τα γερμανικά υποβρύχια αλωνίζουν στον Ατλαντικό, προσπαθώντας να τορπιλήσουν όσο δυνατόν περισσότερα συμμαχικά πλοία, τα οποία μεταφέρουν ενισχύσεις στην Σοβιετική Ένωση. Αρχίζουν οι πρώτοι βομβαρδισμοί το Μάιο του 1942, οι πρώτοι συμμαχικοί βομβαρδισμοί της Γερμανίας. Αρχίζουν και καταλαβαίνουν οι Γερμανοί ότι δεν είναι τόσο στο απειρόβλητο όσο πιστεύανε, για να φτάσουμε στο 1943, το 1943, όπου πλέον ο πόλεμος έχει κερδιθεί στην Βόρεια Αφρική. Ο Ρόμελ ανακαλείται από τον Χίτλερ στις 7 Μαρτίου του 1943 να επιστρέψει πίσω. Συμμαχικές αποβάσεις γίνονται στο Μαρόκο και στην Αλγερία. Οι Γερμανοί καταστρέφονται στο Στάλινγκραντ στις 2 Φεβρουαρίου του 1943. Και στις 4 Ιουλίου του 1943 ο βασιλιάς Γεώργιος ο Δεύτερος απευθύνει το διάγγελμά του προς τον ελληνικό λαό, από εξόριστος τότε μαζί με την ελληνική κυβέρνηση στο Κάιρο. Είχα την ευκαιρία να μελετήσω εκ του πλησίον την καταπληκτική πολεμική προσπάθεια των συμμάχων μας, ιδία δε της Βρετανικής Αυτοκρατορίας, τα τέκνα της οποίας δια του αδαμάστου θάρρους των και των αδιακόπων προσπαθειών των έσωσαν τον κόσμο. Μου έκαναν ιδιαίτεραν εντύπωση η θαυμασία ενότητων. Και η δική μας ιστορία είναι επίσης γεμάτη από παραδείγματα αποδεικνύονται τα καλά αποτελέσματα της ενότητος όλων των Ελλήνων κατά τα κρισίμως στιγμάς. Εις κάθε δύσκολων περίοδων του εθνικού μας βίου, οι Έλληνες έθαψαν τας διαφοράς των και έκαμαν σιωπηρός μίαν εκεχηρίαν, η οποία διήρκησε μέχρι του νικηφόρου τέλος του αγώνος. Εγνώριζαν ότι μόνον ο εχθρός θα ωφελείτο εάν συνέχιζαν τας διαιρέσεις των. Εγνώριζαν επίσης ότι κατά τας μεγάλας στιγμάς της ιστορίας ενός έθνους Αυτός ήταν ο βασιλιάς Γεώργιος ο Δεύτερος.
Το 43, Ιούλιος του 43, στο διάγγελμά του προς τον ελληνικό λαό, πλησιάζει η ώρα της απελευθέρωσης. Το 44 και συγκεκριμένα στις αρχές του 44 αρχίζει να υλοποιείται στη Μεγάλη Βρετανία ο σχεδιασμός της μεγάλης αποβατικής επιχείρησης για την απελευθέρωση της Δυτικής Ευρώπης. Είναι η απόβαση στην Νορμανδία, η οποία γίνεται στις 6 Ιουνίου του 44 και εκεί συμμετέχουν Έλληνες. 6 Ιουνίου του 44, η D-Day, η ημέρα D όπως λέγεται στην παγκόσμια ιστορία. Μόνο τις πρώτες 5 μέρες τα 5.000 πλοία υποστεριζόμενα από 12.000 αεροπλάνα μετέφεραν 620.000 άνδρες και 220.000 τόνους υλικού σε 5 ακτές. Με δυσκολία στην αρχή σε κάποιες από τις ακτές αποβάσεως σημειώθηκαν τρομακτικές μάχες. 10.000 οι απώλειες, οι νεκροί και 20.000 τραυματίες μόνο της πρώτης ημέρας των επιχειρήσεων στην απόβαση της Νορμανδίας. Ο κλειός αρχίζει και στενεύει, η Σοβιετική Ένωση αρχίζει και στριμώχνει το Τρίτο Ράιχ από τα ανατολικά, οι δυτικοί σύμμαχοι από τα δυτικά. Αρχίζουν και οι πιο έντονοι πλέον βομβαρδισμοί μέσα στη Γερμανία. Να θυμίσουμε τον μεγάλο βομβαρδισμό της Δρέσδης, όπου εκεί πλέον μιλάμε για ένα έγκλημα πολέμου των συμμάχων κατά των Γερμανών. Η Δρέσδη, στην οποία είχαν καταφύγει τραυματίες όχι μόνο Γερμανοί αλλά και σύμμαχοι που είχαν εχμαλωτιστεί από τους Γερμανούς, όπως επίσης και πολλοί σύμμαχοι εχμάλωτοι πολέμου, αλλά και πρόσφυγες από ανατολικές χώρες είχαν φτάσει εκεί, διότι γνωρίζανε ότι η Δρέσδη είχε πολλά μνημεία τέχνης και πιστεύαν ότι η Δρέσδη δεν επρόκειται να βομβαρδιστεί ποτέ. Τσόρτσιλ και Ρούσβελτ ξεπέρασαν το βάρος της συνειδήσεώς τους και το βράδυ της 13ης Φεβρουαρίου του 1945 έστειλαν 805 αγγλικά βομβαρδιστικά και στη συνέχεια άλλα 450 αμερικανικά υπό τη διοίκηση του Σερ Άρθουρ Χάρις, ο οποίος έλαβε για το σκοπό, για την βομβαρδισμό αυτόν, το προσωνύμιο Χασάπης της Δρέσδης. Ισοπαίδωσαν τη Δρέσδη τους ανθρώπους που είχαν καταφύγει εκεί και τα μνημεία της. 100.000 άνθρωποι χάθηκαν μέσα σε μία νύχτα, η άσφαλτος στους δρόμους έλειωσε και οι άνθρωποι κάηκαν ζωντανοί ακόμα και στα καταφύγια. Ο Οκτώβριος του 1944 είναι πλέον ο μήνας της απελευθερώσεως της Ελλάδος. Στις 12 Οκτωβρίου του 1944 απελευθερώνεται η Αθήνα και ακούγεται για πρώτη φορά ο εθνικός ύμνος αφιερωμένος στη μνήμη των πεσόντων ηρώων. Εδώ ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών.